Καληνύχτα σας. Εμένα που δεν με βλέπετε, είμαι ο Καρπάθουλας των Δρακουλίων. Ο Δράκουλας των Καρπαθίων. Οι φίλοι με φωνάζουν βαμπύρ. Ζω στον πύργο μου εδώ και 400 χρόνια, σχεδόν ολομόναχος. Ελάτε να σας ξεναγήσω στα διαμερίσματά μου. Καλώς ήρθατε φίλες και φίλοι σε ένα καινούριο επεισόδιο του Heroes for a Day. Τι μου κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά, γιατί σήμερα έχουμε φιγουράρα και είναι λίγο blast from the past, έρχεται από το παρελθόν. Είναι Castlevania Symphony of the Night, ο Alucard. Πάρα πολύ ωραία. Ήθελα καιρό να βρω αυτή τη φιγούρα. Όταν ήταν η εποχή της δεν την έβρισκα, αλλά όπως είπαμε ευτυχώς που υπάρχει το ίντερνετ. Πολύ ωραία. Και νάτος ο Alucard, ο γιος του Ντράκουλα, ο κατακόσμων Adrian Tepes. I am Adrian Tepes, known to the Wallachians as Alucard, son of Vlad, Dracula Tepes. Λοιπόν, η συσκευασία είναι όλη πλαστική, πολύ ωραία. Μπροστά βλέπουμε τη φιγούρα μαζί με τα αξεσουάρ, θα τα δούμε αυτά σε λίγο. Είναι έτσι γενικότερα διαφανής, στο πλάι έχει έτσι ένα product shot του Alucard, στο πάνω μέρος λέει Castlevania και πίσω έχει έτσι ένα ωραίο product shot με ensemble τις φιγούρες της σειράς, το Δράκουλα, αυτή δεν θυμάμαι ποια είναι, ο Alucard και ο Belmont. Πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, είναι βασισμένο στο παιχνίδι Symphony of the Night και πάμε να τον ανοίξουμε να δούμε και από κοντά τα καλούδια που έχει μέσα αυτή η συσκευασία. Ορίστε λοιπόν και ο Adrian Tepes, κατά κόσμον Alucard, έξω από το κουτί του και δείχνει πολύ ωραίος. Οι φίλοι τον φωνάζουν νταμπύρ, γιατί στην pop κουλτούρα νταμπάιρ, που δεν θυμάμαι πώς το λέγανε, είναι και καλά ο γόνος ενός βρικόλακα με μια θνήτη γυναίκα. Οπότε ουσιαστικά ο Alucard είναι μισός βρικόλακας, αλλά είναι ολόκληρος σε όμορφια. Πραγματικά έχουν κάνει πολύ ωραία δουλειά. Η φορεσιά του είναι πανέμορφη. Η κάπα του, το μαλλί του που ανεμίζει έλεος. Πραγματικά πάρα πολύ όμορφος, δεν έχω λόγια. Άξιζε η αγορά και η αναμονή τόσων ετών. Πραγματικά ήρθε η κατάλληλη στιγμή και νάτος. Είναι πάρα πολύ ωραίος, μ' αρέσει τρελά. Εδώ, να έρθουμε και πιο κοντά. Τα διάφορα layers της φορεσιάς του, μέσα το πανοφόρι του, το εξωτερικό πανοφόρι του, όλα αυτά τα συρίτια, τα χρυσά, πάρα πολύ όμορφα. Μέσα η φόδρα, υποτιθέμενη φόδρα τέλος πάντων, την έχουν πετύχει πανέμορφα. Έχει εδώ αλυσιδίτσα για την θήκη του σπαθιού του, το οποίο βγαίνει. Αλυσιδίτσα και εδώ στην κάπα του, όπως είχε και ο Δράκουλας. Πιθανό να είναι και αποσπόμενη, δεν ξέρω όμως πώς να το βγάλω χωρίς να τραυματίσω τη φιγούρα, χωρίς να κάνω κάποια μαλακία. Τα χέρια του εδώ πέρα, πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Και έτσι έχει και αυτές τις διαφορετικές υφές, την πιο γυαλιστερή, την πιο ματ. Εδώ πίσω στην κάπα του επίσης γυαλιστερή με άσπρο εσωτερικό και το γύσο γύρω. Τι να πω, είναι πανέμορφος. Το ίδιο και στο κάτω μέρος εδώ στα πόδια του, οι μπότες του. Πραγματικά δεν έχω λόγια, έτσι. Όλοι οι γκοθάδες ξέραμε να ντυνόμαστε, αν μη τι άλλο. Λοιπόν, πολύ όμορφη φορεσιά. Μακάρι λίγο τη θήκη του σπαθιού να την είχαν λίγο πιο στο πλάι, να μην είναι ακριβώς μες στη μέση.
τέλος πάντων, δεν πειράζει. Είναι πάρα πολύ ωραίος, το πρόσωπό του, το κεφάλι του, έτσι, τα μακριά ξανθά μαλλιά του, έτσι, γιατί όλοι που ζούσαν σε εκείνη την περιοχή είναι τόσο ξανθοί, τι να πω. Και εδώ του έχουν φτιάξει το πίσω μέρος των μαλλιών να ανεμίζει. Θα ήθελα βέβαια να κινείται λίγο, να ρυθμίζεται κάπως αυτό το πράγμα, γιατί του εμποδίζει την κίνηση στο κεφάλι. Δεν μπορεί να σηκωθεί τελείως, αλλά εντάξει, είναι ωραίο εφετάκι. Απλά θα μπορούσαν να το βάλουν κάπως να περιστρέφεται για να το ρυθμίζει ο καθένας στην πόζα. Λοιπόν, ορίστε, να τον βάλουμε εδώ, αν στηριχτεί. Προσοχή, γιατί θέλει λίγο δουλίτσα στο στήριγμα, δεν είναι τόσο εύκολος. Είναι όλη αυτή η φορεσιά, είναι κάπως παραφορτωμένη, να το πω έτσι, με αποτέλεσμα να θέλει δουλίτσα στο στήριγμα. Πάμε να δούμε τα αξεσουάρ του. Έχει αυτόν εδώ τον σταυρό με την αλυσιδίτσα, έτσι, γιατί τι φοβούνται περισσότερο οι βρικόλακες? Το σταυρό, και μάλιστα ένα σταυρό στα χρώματα εκκλησίας κοντά στην παραλία για γάμους διασύμων. Να το έπεσε, τι σας έλεγα? Φέρ τον πίσω. Ελπίζω τώρα να μην πέσει. Λοιπόν, δεύτερο αξεσουάρ, αυτό το φίλτρο, το οποίο αν κρίνω από τον σταυρό στο πάνω μέρος πρέπει να είναι κάτι σαν αγιασμός, έτσι, αγιασμένο νερό ή κάτι τέτοιο. Αυτό εδώ, ό,τι κι αν είναι αυτό, φαίνεται ο γιος του Δράκουλα πεινάει και του αρέσει το μισοψημένο μπούτι από... Τι είναι τούτο εδώ, σαύρα? Τέλος πάντων, τι του βάλανε μέσα, βρικόλακας άνθρωπος, τέλος πάντων. Και φυσικά το σπαθί του, έτσι, έχει ένα πολύ ωραίο ίστοκ, έτσι, πολύ λεπτό και μακρύ. Begin. Έτσι, έχει ωραίο πλαστικό γκρι χρώμα, το οποίο είναι ψιλοαστραφτερό, είναι ωραίο, και φυσικά το crossguard, η λαβή του, έτσι, ωραίες λεπτομέρειες, έτσι, σε πιο μπρονζέ, χρυσό, κάπως έτσι χρώμα. Το πρόβλημα με αυτό είναι ότι φαίνεται πως από τα χρόνια, ή και μπορεί εξ αρχής, δεν ξέρω, το πλαστικό της λεπίδας έχει λυγίσει. Θα δούμε τώρα πώς θα το ισιώσουμε, ίσως με λίγο να το ζεστάνουμε κάπως, να του βάλουμε λίγο βάρος για να έρθει στα ίσια του, αλλά είναι πολύ ωραίο παρόλα αυτά. Και όχι μόνο αυτό, το κρατάει κιόλας, ορίστε. Πολύ, πολύ ωραία. Είναι πραγματικά πανέμορφη φιγούρα. Είναι τέλεια. Γενικότερα η NECA έχει κάνει πολύ καλή δουλειά με τη σειρά από φιγούρες του Castlevania, και τώρα πραγματικά, έτσι, πήραμε μια γεύση από τον Δράκουλα και επιβεβαιωνόμαστε τώρα από τον Alucard. Λοιπόν, articulation, άρθρωση, αν και νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα λίγο θα είναι περίεργα εδώ. Το κεφάλι κουνιέται όσο το επιτρέπει βέβαια αυτό εδώ το κομμάτι του μαλλιού, το οποίο βρίσκει πάνω στο γύσο της κάπας και το περιορίζει. Λοιπόν, πιθανόν η Μπέρτα, τη βλέπω που κουνιέται, έχει και την αλυσίδιτσα μπροστά, πιθανόν είναι αποσπόμενη, αλλά δεν θέλω να κάνω κάτι το οποίο θα το μετανιώσω αργότερα. Το χέρι σηκώνεται, πιθανόν να περιστρέφεται 360 στον ώμο, εδώ πέρα, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό με την κάπα φορεμένη. Ο αγκώνας
Έχει μονό joint με αποτέλεσμα να φτάνει μόνο μέχρι εκεί και να πηγαίνει μόνο μέχρι εκεί. Ο καρπός περιστρέφεται και τίποτα άλλο. Και κάτι ανάλογο συμβαίνει και σε αυτό το χέρι. Θεωρητικά ο ώμος πάει 360, ο αγκώνας πολύ περιορισμένη κίνηση, ο καρπός περιστρέφεται, απλώς ότι εδώ έχουμε διαφορετική στάση του χεριού. Ωραία, λοιπόν, άλλο. Η μέση περιστρέφεται, εδώ ακριβώς είναι το swivel πάνω από την ζώνη. Το πόδι θεωρητικά πάει μπροστά, ορίστε, αλλά εμποδίζεται από τα πανοφόρια του. Ωραία άρθρωση έχουμε εδώ σχετικά ωραία στο γόνατο, πολύ καλή, αλλά δεν πάει ούτε τέρμα πίσω, έτσι, και πάει λίγο πιο μπροστά, εκεί πέρα, και ταυτόχρονα περιστρέφεται. Και έχουμε και άρθρωση στον αστράγαλο πάνω και κάτω. Και ομοίως και εδώ. Λοιπόν, να δούμε και λίγο τη φιγούρα στο σύνολό της. Κατ' εμέ είναι πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Έχει σίγουρα θεματάκια με την άρθρωσή της, όχι ότι έχει πρόβλημα, αλλά περιορίζεται από όλα αυτά τα πράγματα που έχει φιγούρα πάνω της. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία σκαλισμένη, πολύ ωραία χρώματα, πολύ ωραία λεπτομερή σχέδια πάνω της. Το σπαθί, το heirloom, πολύ καλό. Εντάξει, τα υπόλοιπα αξεσουάρ, ok. Εντάξει, και να λείπανε δεν θα μας πείραζε, αλλά αφού υπάρχουν καλά είναι. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα δεν ξέρω αν την ψάξετε σε τι διαθεσιμότητα θα υπάρχει. Όταν την έψαξα εγώ ήταν πολύ λίγες οι αντίστοιχες φιγούρες, τουλάχιστον στο ίντερνετ, δεν ξέρω σε τίποτα vintage-άδικα, αλλά αξίζει όμως. Αν θέλετε τη γνώμη μου, αξίζει πάρα πολύ. Βγαίνουν καινούργιες φίγουρες Castlevania που βασίζονται στην σειρά, στο πώς αποτυπώνονται οι χαρακτήρες στην animated σειρά του Adi Shankar, της οποίας περιμένουμε με τρελή ανυπομονησία την τρίτη σεζόν. Η δεύτερη ήταν όλα τα λεφτά, τα άσπαγε τρελά. Αλλά παρόλα αυτά πιστεύω ότι αυτή είναι πιο όμορφη. Δηλαδή η Νέκα τότε είχε πετύχει, ας πούμε, πολύ ωραιότερο αποτέλεσμα. Πραγματικά. Και τη συστήνω ανεπιφύλακτα. Όσοι είστε φαν του Castlevania, των χαρακτήρων, όλο αυτό του βαμπυρικού έτσι premise, είναι όλα τα λεφτά. Όντως, είναι για σας. Λοιπόν, και πάλι κάπου εδώ εγώ θα σας αφήσω και για αυτό το επεισόδιο. Να περνάτε καλά, να πηγαίνετε έξω να βρίσκετε φιγούρες. Άμα θέλετε να κάτσετε μέσα να ψάχνετε να βρίσκετε φιγούρες, να μας κάνετε κάνα like, εδώ να το, να κάνετε subscribe στο κανάλι, και γιατί να μην το κάνετε πραγματικά, να μας ακολουθείτε στο Facebook με ό,τι καινούριο κυκλοφορεί από κόμιξ, ταινίες και όλα αυτά, και να σχολιάζετε ό,τι θέλετε. Φυσικά να παρακολουθείτε τα βίντεο μας και στο monkeybros.gr, και από μένα και από το Heroes for a Day, the heroic continues. That's the world.